Λοιπόν, τώρα να ξεκινήσουμε το κομματάκι λίγο τις βασικές αρχές εμψύχωσης. Η κούκλα για να περπατήσει, κρατάμε μάλλον την κούκλα την κρατάμε από το λαιμό. Είτε είναι αυτή, είτε είναι αυτή. Την κρατάμε με τα δύο δαχτυλάκια από το λαιμό, διακριτικά, όσο γίνεται από πίσω. Τα άλλα δάχτυλα τα κρατάμε ενωμένα και όσο πιο χαλαρά όμως τα κρατάμε από πίσω. Η θέση που είμαι εγώ, συνήθως δεν κάθομαι. Όταν παίζω, είμαι όρθια για να μπορώ να είμαι χαλαρή και ευκίνητη και να ακολουθώ την κούκλα. Συγγνώμη, να κάνω λίγο πιο ουδέτερο το περιβάλλον από πίσω. Λοιπόν, πιάνω την κούκλα λοιπόν με το ένα χέρι, συνήθως το έχω πάνω στο κεφάλι. Το κεφάλι το κρατάω σχεδόν σε όλη τη διάρκεια που παίζω και κρατάω είτε το ποδαράκι από τη φτέρνα, είτε το χεράκι είδατε, στο σημείο του καρπού, η μεγαλύτερη κούκλα. Είτε το ποδαράκι από τη φτέρνα, είτε το χεράκι από το σημείο του καρπού. Κρατήστε τη λίγο την κούκλα, κρατήστε την από το λαιμό. Μπορείτε να την έχετε καθιστεί για να είναι λίγο πιο εύκολη. Εντάξει, να σας κάνουμε την κούκλα που φτιάξαμε όλοι, για να είναι λίγο πιο ίσο αυτό. Την κρατάω, είδατε, από το λαιμό και την κάνω να κοιτάξει αριστερά, δεξιά, κάτω, πάνω. Συγγνώμη να ρωτήσω. Εμένα μου βγήκε ο λαιμός, μάλλον επειδή έβαλα ταινία, σκληρός. Μπορώ να κάνω κάτι τώρα σε αυτή τη φάση? Γυμναστική, όπως όταν έχεις αρθρετικά. Δηλαδή με την χρήση μαλακώνει. Δεν χαλάει η ταινία? Όχι. Λοιπόν, άρα, για να κοιτάξει η κούκλα μου, θα κοιτάξει, θα γυρίσει. Βλέπετε, κάνω κάπως έντονη την κίνηση για να φανεί. Γυρνάει, κοιτάζει. Για να κοιτάξει με πιο έντονα, θα σκύψει και τον κορμό και θα κοιτάξει. Για να το κάνουμε. Να κοιτάξει από τη μία, να κοιτάξει από την άλλη, να σκύψει και να κοιτάξει πιο έντονα. Και έχω στο μυαλό μου, όταν κοιτάζει η κούκλα, έχω και εγώ στο μυαλό μου πού κοιτάζει. Δηλαδή, θα τοποθετείτε στο χώρο, πάει να κοιτάξει εκεί. Πρέπει το μυαλό μου να συγκεντρώνεται που πάει η κούκλα. Εγώ όμως δεν κοιτάζω. Δεν θα πάω να κάνω εγώ αυτό, γιατί τότε μπαίνω κι εγώ και έχω ένα ρόλο. Εγώ είμαι ουδέτερη, είμαι από πίσω από την κούκλα και τα μάτια μου βρίσκονται στο πίσω μέρος του κεφαλιού της κούκλας. Αυτό με κάνει να συγκεντρώνομαι καλύτερα στην κούκλα. Βλέπω καλύτερα την κίνηση και γίνομαι και ουδέτερος, γιατί εγώ δεν έχω ρόλο, δεν κλέβω εγώ με το βλέμμα μου. Και επίσης κάνω το θεατή να εστιάσει στην κούκλα, γιατί εκεί που δίνω εγώ την προσοχή μου, τον κάνω να προσέξει και αυτός. Και εξουδετερώνομαι με κάποιο τρόπο με αυτό. Άρα, εγώ καταλαβαίνω τι κάνει η κούκλα με την περιφερειακή όραση, γιατί βλέπουμε. Δεν χρειάζεται να γυρίσουμε, να κοιτάξουμε για να δούμε. Αντιλαμβανόμαστε τι γίνεται. Ωραία. Τώρα, θα δούμε πώς η κούκλα θα αναπνεύσει.
Βλέπετε, της δίνω μια κίνηση. Με αυτό το βλέπετε λίγο καλύτερα. Και ο λόγος που το χρησιμοποιώ εγώ δεν είναι για να θα χρησιμοποιήσω μια πιο σχηματισμένη κούκλα και να σας πω, είναι γιατί θέλω να το βλέπετε λίγο καλύτερα. Και με αυτή την κούκλα, γιατί καίγεται η εικόνα με τις άσπρες κούκλες. Και αυτή μπορεί να αναπνεύσει, παρόλο που είναι απλή. Αναπνέω κι εγώ μαζί της για να βρω το ρυθμό. Πρέπει να μπαίνουμε μέσα στο ρόλο και εμείς, για να μπορούμε να το αποδώσουμε στην κούκλα και να το μεταφέρουμε σε ένα άψυχο αντικείμενο. Τώρα, πώς θα περπατήσει η κούκλα? Κινεί το ένα πόδι. Το ένα πόδι, βλέπετε, το κρατάω. Δεν έχω όμως, για να μην χάνω χρόνο και να πηγαίνω στο άλλο, για να κινήσω το άλλο πόδι, απλώς πάω πίσω το πόδι που κρατάω και μεταφέρω ολόκληρη την κούκλα. Κινώ το ένα πόδι, μεταφέρω την κούκλα. Και αυτό το συντονίζω και με το βλέμμα της κούκλας. Δηλαδή, το πόδι που κρατάω και έχει λεπτομέρεια, το κοιτάζει η κούκλα για να το προσέξει ο θεατής. Ενώ όταν μετακινώ το άλλο πόδι, η κούκλα γυρνάει και κοιτάζει το θεατή. Γιατί δεν πρέπει η κούκλα να είναι συνεχώς κειμένη κάτω, πρέπει να κρατάει μια επαφή και με το θεατή. Άρα, με αυτόν τον τρόπο δίνω σημασία στην κίνηση την πιο λεπτομερή και συνδέομαι με το θεατή ξανά, κλέβοντας στην κίνηση που δεν είναι τόσο λεπτομερή. Κοιτάζει κάτω, κοιτάζει το θεατή. Κοιτάζει κάτω, κοιτάζει το θεατή. Αυτό στην αρχή μας φαίνεται πολύπλοκο. Αλλά όταν μπούμε στη διαδικασία να το κάνουμε και να επικεντρωθούμε πιο πολύ στο ότι περπατάει η κούκλα και όχι τώρα κουνάω το ένα πόδι και το πάω πίσω και όλα αυτά στις λεπτομέρειες και μπούμε σε ένα ρυθμό, μας βγαίνει. Απλώς στην αρχή πρέπει λίγο να το εμπεδώσετε και μετά σιγά σιγά και με τα συναισθήματα και όλα αυτά θα σας βγει. Μπορείτε αν θέλετε κιόλας να κοιτάξετε σε ένα καθρέφτη για να επιβεβαιώσετε πώς γίνεται η κίνηση. Αλλά μην μείνετε κολλημένοι στο να κοιτάτε συνεχώς τον καθρέφτη. Κοιτάτε λίγο πώς είναι στον καθρέφτη και μετά μπαίνετε στην κατάσταση και κουνάτε. Και ξαναεπιβεβαιώνετε αν θέλετε σε ένα καθρέφτη. Λοιπόν, τώρα πώς θα καθίσει η κούκλα? Θα γυρίσει, θα κοιτάξει που πάει να καθίσει, θα φέρει τον πουπό της κάτω και θα τεντώσει τα πόδια της και θα κοιτάξει το κοινό. Θα σηκωθεί. Λοιπόν, κάθεται, ο ποπός τεντώνει τα πόδια. Τώρα μαζεύει τα πόδια κοντά στο ποπό, σκύβει και παίρνει μια φόρα με το κεφάλι και σηκώνεται. Τώρα, πώς θα πηδήξει μία κούκλα? Σας αφήνω λίγο χρόνο μάλλον να κάτσουμε να καθίσει. Να καθίσει και να σηκωθεί. Δοκιμάστε το. Πολύ ωραία. Βλέπω κάποιους που το κάνουν. Λοιπόν, τώρα, πώς θα πηδήξει? Λυγίζει λίγο τα πόδια για να πάρει φόρα, κοιτάζει προς τα πάνω, τεντώνουν τα πόδια της και μετά από το βάρος ξαναπέφτει κάτω. Θα πάω λίγο για να βλέπετε καλύτερα. Λοιπόν, λυγίζουν τα πόδια, παίρνει φόρα. Όταν θα πέσει κάτω θα ξαναλυγίσουν από το βάρος της και θα τεντώσει και θα κοιτάξει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, τώρα θα κάνω το ίδιο, θα πηδήξει και θα βρεθεί στον αέρα, να πετάξει. Και
θα προσγειωθεί. Με τον ίδιο τρόπο θα κολυμπήσει κιόλας, αν είναι μέσα στο νερό, κολυμπάει η κούκλα. Και με τη μικρή κούκλα, πάλι τα ίδια θα έκανε. Θα λυγίσει, θα πετάξει, θα προσγειωθεί. Μας δείχνετε λίγο πώς κρατάτε τα ποδαράκια για να Ναι, μην είναι πολύ τα τυφλά. κρατάω εγώ έτσι, δηλαδή βάζω το ένα δάχτυλο στο ενδιάμεσο και τα σφίγγω με τα δύο και τα πιάνω χαμηλά. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην τα πιάνεις εδώ γιατί τους μειώνεις, φαίνεται πιο πολύ το χέρι σου εκεί. Και μετά κάνω ό,τι θέλω. Τώρα αν δεν βολεύει αυτό, βρίσκεται άλλο τρόπο. Εμένα με βολεύει αυτός. Αλλά δεν βολεύει όλο τον κόσμο. Τον αντίχειρα δείχνει και μέσο. Ναι, αυτά τα τρία. Για να μπορώ να τα ελέγχω έτσι καλύτερα. Τώρα, θα πάμε να βγάλουμε κάποια συναισθήματα. Γιατί είναι πολύ σημαντικό να εκφράζουμε συναισθήματα. Λοιπόν, η κούκλα όταν είναι στενοχωρημένη θα είναι λίγο πιο βαριά. Θα μαζέψει. Να σας τη δείχνω με λίγο μεγαλύτερη για να καταλαβαίνω. Και μετά μπορείτε να πάτε στην υπερβολή. Άρα, κούκλα έχει και κάτι λίγο πιο γκροτέσκο. Μπείτε στην κατάσταση, δοκιμάστε τη θλίψη. Έλα βρε Γιώργο, ακόμα δοκιμάζεις, μπράβο. Πολύ χαίρομαι που είσαι και ακόμα παίζεις. Ο Λιμπέρης που σας έλεγα. Καλή αρχή. Ευχαριστούμε. Δεν έχεις βαρεθεί ακόμα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα, πώς η κούκλα είναι χαρούμενη. Είναι λίγο πιο γρήγορη η κίνηση, αλλά ποτέ δεν πρέπει να γίνει πολύ γρήγορη που να χαθεί η εικόνα της. Κάνω ένα λίγο slow motion με την κούκλα, γιατί πρέπει να γράφει η εικόνα της. Ελέγχω λίγο τα πράγματα. Και δοκιμάστε λοιπόν τη χαρά πώς μπορεί να βγει.
Ωραία. Λοιπόν, τώρα, να δούμε πώς θα δείξουμε το θυμό. Και είναι και ένας πολύ καλός τρόπος να εκτονωθεί ο θυμός μέσα από αυτό το πράγμα στα παιδιά που πολύ συχνά έχουν οργή. Μπορούν να την βγάλουν μέσα από την κούκλα. Και αυτό να μεταφερθεί κάπου αλλού και να βγει έξω. Είναι καταπληκτικό μέσο για να εκτονώνονται τα συναισθήματα. Εγώ δεν ξέρω τι θα γίνει χωρίς την ψυχοθεραπεία της κούκλας. Λοιπόν, πώς θα μιλήσει η κούκλα? Θα πρέπει με κάποιο τρόπο να υπογραμμίσει το λόγο για να φαίνεται ότι μιλάει αυτή. Γεια σας. Εγώ είμαι μια κούκλα πολύ σπουδαία. Δεν της βάζω όμως πολύ λόγο. Εγώ προτιμώ να ξεκινήσετε με κάτι χωρίς λόγο και αν χρειαστεί να βάλετε τον απολύτως απαραίτητο λόγο. Γιατί αν αρχίσουν οι κούκλες και μιλάνε, πολύ συχνά βλέπουμε αυτό στα βίντεο, μιλάνε οι κούκλες και δεν γεμίζει με δράση. Πρώτα κάνετε δράση και μετά βάζετε λόγο. Εντάξει, είναι ένα γρήγορο άγγιγμα, δεν μπαίνουμε σε βάθος. Θέλουμε να σας δώσουμε μία αίσθηση. Στα επόμενα σεμινάρια θα έχουμε το χρόνο να μπούμε πιο βαθιά, να αγγίξουμε πιο βαθιά την εμψύχωση και τον αυτοσχεδιασμό, να δούμε πώς φτιάχνουμε μια ιστορία, πώς δραματοποιείται, πώς θα φτιάξουμε, θα το κάνουμε αυτό και θα το μοντάρουμε και θα το κάνουμε μια ταινιούλα, πώς χρησιμοποιούμε τη μουσική για να εξυπηρετήσει, τα σκηνικά, όλα αυτά και γίνονται σταδιακά ώστε να μπορείτε κι εσείς να προετοιμάζετε μήνα-μήνα και να βγαίνει η δουλειά και να βγει σωστά. Ο τρόπος, η βεβαίωση που παίρνετε είναι μία βεβαίωση για την εκπαίδευση, τη βασική εκπαίδευση της κούκλας. Αν αποφασίσετε να την κάνετε, δεν είσαστε υποχρεωμένοι να κάνετε τα σεμινάρια και να πάρετε τη βεβαίωση για να φτάσετε στο διαγωνισμό. Για να πάρετε τη βεβαίωση της βασικής εκπαίδευσης, πρέπει να συμπληρώσετε και τα φύλλα εργασίας για να μπορέσετε να πάρετε την βεβαίωση. Μετά, ο διαγωνισμός, σας είπα, είναι κάτι ξεχωριστό. Για να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό πρέπει να φτιάξετε μία παράσταση και να την καταθέσετε στο διαγωνισμό. Και αυτό καταθέτεται ένα μικρό βιντεάκι και εκεί παίρνετε μία βεβαίωση συμμετοχή στο διαγωνισμό. Και μετά υπάρχουν τα βραβεία για το διαγωνισμό. Για να κάνετε αυτό το πρόγραμμα και να το καταθέσετε με βίντεο στο διαγωνισμό πρέπει να πάρετε κάποιες υπεύθυνες δηλώσεις από τους γονείς. Αυτά είναι νομίζω τα βασικά. Λέξη, κάλυψα όσα θα έπρεπε να πω. Έχω ξεχάσει κάτι. Νομίζω, τώρα και μια ερώτηση. Υπάρχει και ένα χεράκι, αλλά να απαντήσω πρώτα στην Αντιγόνη που λέει το πότε θα γίνει το επόμενο σεμινάριο, πώς θα το μάθουμε, από πού θα ενημερωθούμε. Μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας ως μέλος στο Κουκλοπαίζουμε.gr. Μισό λεπτό να... Λοιπόν, πού είναι αυτό το site. Περιμένετε να βγει το παρουσιολόγιο, μην φύγετε για να μπορέσετε να πάρετε τη βεβαίωσή σας αν θέλετε. Η σημερινή βεβαίωση είναι, περιμένετε λίγο. Θα κατεβείτε λίγο κάτω, λέει γίνεται μέλος. Εδώ πέρα κάνετε την εγγραφή, θα σας πάει στη φόρμα εγγραφής που θα γράψετε κάποια στοιχεία. Με αυτόν τον τρόπο μπαίνετε μέσα στο newsletter και θα λαμβάνετε τις ενημερώσεις.
Για να συμμετάσχετε στο σεμινάριο πρέπει να κάνετε εγγραφή στον διαγωνισμό το φετινό. Οπότε μετά την εγγραφή ως μέλος, γιατί μόνο τα μέλη μπορούν να γραφτούν στο διαγωνισμό, θα πάτε στο διαγωνισμό. Που δεν έχει ακόμα βίντεο φυσικά μέσα. Και δηλώστε συμμετοχή. Εκεί πέρα θα εμφανιστούν περισσότερες πληροφορίες, δηλαδή ποιο σχολείο είστε και τα λοιπά, διάφορα τέτοια. Και με αυτόν τον τρόπο θα έχετε το δικαίωμα συμμετοχής. Να συμμετάσχετε, είναι όλα δωρεάν ούτως ή άλλως, αλλά με εγγραφή στο διαγωνισμό έχετε το δικαίωμα να συμμετάσχετε στα σεμινάρια που θα γίνουν φέτος, για το φετινό πρόγραμμα. Και φυσικά να καταθέσετε και βίντεο στο διαγωνιστικό κομμάτι. Ναι. Ρωτάει μια κυρία στο chat. Μισό λεπτό να τελειώσω, συγγνώμη, Μανουέλ. Την επόμενη χρονιά δεν θα ισχύει αυτή η συμμετοχή, γιατί θα είναι καινούριο πρόγραμμα. Οπότε θα πρέπει να ξανακάνετε για το διαγωνισμό καινούρια δήλωση. Ωραία, και να απαντήσουμε στην κυρία στο chat ότι με το να γραφτείτε στο διαγωνισμό δεν είναι απαραίτητο να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό. Είναι η εγγραφή που έχετε για να είσαστε στο ετήσιο που κλοπέζουμε. Και αυτό μπορείτε να κάνετε μόνο τα σεμινάρια ή να πάρετε μόνο μέρος στο διαγωνισμό. Έτσι δεν είναι, Αλέξη, σωστά τα λέω? Ναι, έτσι είναι. Επίσης, λοιπόν, γιατί υπάρχουν πολλές... Μη φεύγετε ακόμα γιατί έχουμε το παρουσιολόγιο. Λοιπόν, κάτσε να... Αν δεν θέλουμε να συμμετάσχουμε στο διαγωνισμό, δεν έχουμε δικαίωμα συμμετοχή στα επόμενα σεμινάρια. Όχι, έχετε απλά δεν συμμετέχετε στο... Απλά είναι μια διαδικασία που χρειαζόμαστε εμείς για να δούμε από τα μέλη ποιος θέλει να συμμετάσχει σε κάθε χρονιά. Αλλιώς, για να υπάρχει μια ομάδα, τέλος πάντων, να ξέρουμε ποια είναι η ομάδα που συμμετέχουν. Αυτό είναι στην Αντιγόνη. Παρακάτω... Ωραία. Η βεβαίωση που έβαλε η Μάρο, παιδιά... Λοιπόν, το πρόγραμμα του σημαίνει... Περίμενε. Η βεβαίωση που έβαλε η Μάρο είναι για τους όσους είναι από περιφέρεια και από τις διευθύνσεις που δεν αντιπροσωπεύονται με κάποιο πολιτιστικό υπεύθυνο. Η φόρμα που θα βάλουν τώρα οι υπεύθυνοι πολιτιστικών είναι για την Ανατολική, την Άλφα, το Πειραιά. Βοηθήστε με, υπεύθυνοι ποιες είναι. Γιατί όχι Πειραιάς, Δέλτα. Ναι. Αυτές. Δέλτα, Άλφα και Ανατολικής Αττικής. Που θα πάρετε βεβαίως από τις διευθύνσεις σας. Η Λάρισα δεν είναι? Συγγνώμη, απλά η πρώτη δεν δέχεται απαντήσεις. Συγγνώμη που διακόπτω, η πρώτη φόρμα δεν δέχεται απαντήσεις, λέει. Μάρο, πρέπει να το κάνεις, να πας στο accept. Ευχαριστούμε. Πώς, Αλέξη, πώς ακριβώς? Λοιπόν, μισό λεπτό, πού είναι? Συγγνώμη, μπορώ πριν πάμε στις φόρμες να ρωτήσω κάτι ακόμα για το κομμάτι το άλλο. Ρωτήστε με. Ήθελα να ρωτήσω καταρχάς, στο διαγωνισμό, αν κατάλαβα καλά, υπάρχει και η δυνατότητα, ας πούμε, να ξεκινήσω εγώ τα σεμινάρια, να ξεκινήσω να το δουλεύω και αν τελικά δεν μου βγει, απλά δεν στέλνω βίντεο. Δεν είναι κάποια διαδικασία. Και το άλλο είναι, η ημερίδα αυτή τι είναι κάτι που πρέπει να είναι και τα παιδιά, θα είναι πρωινή ώρα? Όχι, η ημερίδα είναι απογευματινή ώρα και είναι κυρίως ενήλικες, γιατί εντάξει είναι μια εμβάθυνση που τα παιδιά δεν μπορεί να τα κρατήσει, αλλά αυτό που κάνουμε όταν κάνουμε την ανακοίνωση των βραβείων, έχουν ενημερωθεί τα σχολεία που θα πάρουν βραβείο, οπότε πολλές φορές παρευρίσκονται και τα παιδιά, μπαίνουν εκείνη την ώρα για να πούνε ένα γεια και να το ευχαριστηθούν. Πάντως δεν χρειάζεται κάποια υποχρεωτική φυσική παρουσία των παιδιών. Γίνεται όλη η δουλειά στο σχολείο και στέλνουμε το βίντεο. Ναι. Όπως και τα σεμινάρια και η ημερίδα, όλα είναι διαδικτυακά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Να πούμε λίγο ποιες συμπληρώνουν στη μία και ποιες στην άλλη.
Δεν πειράζει να γίνει κάποιο λάθος. Έχουμε επικοινωνία μεταξύ των διευθύνσεων και εμάς για το ποιος θα δώσει τη βεβαίωση, αλλά δεν μπορείτε να μπείτε από το κινητό. Μπορείτε να κάνετε copy τη φόρμα και να τη αποθηκεύσετε κάπου για να μπείτε κάποια άλλη στιγμή να το στείλετε σε ένα mail σας και να μπείτε από τον υπολογιστή. Παρασκευή Αθανασιάδη, ερώτηση, δεν μπορώ να πω. Ναι, απλώς Άντε μια κόπια και στείλτε το στον μην εαυτό αργήσετε σας. να το κάνετε, γιατί κλείνει κάποια στιγμή. Κλείνει αύριο, δηλαδή δεν θα μπορείτε να μπείτε, να γράψετε. Τώρα υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, εγώ θα έλεγα... Δεν είναι μόνο για δασκάλους, υπάρχει λέει και για μη εκπαιδευτικούς, οπότε... Υπάρχει και μια ερώτηση στο Facebook. Μια εκπαιδευτικός μας λέει, είμαι σε 2 σχολεία, θα πρέπει να κάνω 2 δηλώσεις. Όχι, γιατί παίρνει στο όνομά της τη βεβαίωση. Αν είναι να συμμετέχει στο διαγωνισμό με 2 διαφορετικά σχολεία, εκεί θα πρέπει να κάνει, έτσι Αλέξη, διαφορετική. Δεν χρειάζεται να κάνει 2 φορές συμμετοχή. Στέλνει 2 βίντεο, εμείς αντίστοιχα δίνουμε βεβαίωση για το ένα, για τη μία παράσταση και για την άλλη. Ωραία. Αυτή η φόρμα που βάλατε, κύριε Καμίλο, ναι. είναι για την... Ωραία. Είναι για την Αττική. Είναι για την Αττική. Αλφα, Δέλτα και Ανατολική. Ωραία. Η άλλη φόρμα είναι για όλες τις υπόλοιπες διευθύνσεις. Η οποία δέχεται κανονικά τώρα. Δέχεται κανονικά τώρα, ναι. Ναι, και να δώσουμε και το ερωτηματολόγιο της αξιολόγησης του σεμιναρίου. Λοιπόν, σας παρακαλούμε πολύ να κάνετε τον κόπο να το συμπληρώσετε και αυτό, γιατί μας βοηθάει και εμείς να αξιολογούμε και να βελτιώνουμε όλο αυτό που κάνουμε. Μπορώ να ρωτήσω κάτι? Λοιπόν, το ένα που θέλω να ρωτήσω είναι αν έχουμε εικόνα του πόσα θα είναι τα άλλα σεμινάρια και αν θα είναι έτσι απογεύματα καθημερινών και τα λοιπά, για τον προγραμματισμό μας τέλος πάντων. Και το δεύτερο που θέλω να ρωτήσω είναι αν, μπορεί βέβαια και αυτό να είναι στα υπόλοιπα σεμινάρια, δεν ξέρω, αν αυτή η κούκλα μπορεί να λάβει και μέσα στην αίθουσα διδασκαλίας κάποιο άλλο ρόλο, κοινωνικό, συναισθηματικό και τα λοιπά. Αυτό φαντάζομαι είναι στα επόμενα μαθήματα. Ναι, δεν κάνουμε πάρα πολύ αναλυτική τέτοια σε αυτό, αλλά σίγουρα μπορώ να σας απαντήσω ότι σας είπα ότι μπορείτε να την έχετε σαν συμπαίχτη, σαν βοηθό, να είναι ένας άλλος δάσκαλος που βγάζει κάποια άλλα στοιχεία και τα παιδιά το συμπαθούν και μπορούν να εκφράσουν άλλα πράγματα και αποστασιοποιείτε λίγο από εσάς και μπορείτε κι εσείς μερικά πράγματα να το σαρκάζεστε. Βοηθάει πάρα πολύ αυτό τα παιδιά. Επίσης τους τραβάει το ενδιαφέρον και αλλάζει την ενέργεια και τα ξυπνάτε λίγο όταν τα βλέπετε εκεί να ανήσυχα ή λίγο πάνε να κοιμηθούν, πρέπει να βγάζετε αυτήν και να τους τραβάτε το ενδιαφέρον και να ξαναμπαίνετε εσείς. Μπορεί να την έχετε για να εκτονώνετε κάποια κατάσταση κρίσης, έντασης, μπορείτε να μεταφέρετε κάποια πράγματα που θέλετε να πείτε μέσα από την κούκλα και έτσι να τα πείτε και να τους περάσουν καλύτερα, να σχολιάσετε συμπεριφορές, τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι κατά κύριο λόγο αυτό μπορεί να γίνεται. Τώρα, με ρωτήσατε επίσης, τα σεμινάρια είναι 7, είναι μία φορά το μήνα, κυρίως γίνονται Δευτέρες απόγευμα. Απλώς τώρα, επειδή είχαμε και άλλα σεμινάρια, το βάλαμε Πέμπτη, συνήθως το βάζουμε Δευτέρα απόγευμα. Και δίνονται επίσης και μαγνητοσκοπημένα στους συμμετέχοντες και αν κάποιον δεν μπορέσει να το παρακολουθήσει, ας πούμε, μπορεί να το παρακολουθήσει μαγνητοσκοπημένο και να συμπληρώσει μετά το φύλλο εργασίας για να ξέρουμε εμείς ότι έχετε εμπεδώσει αυτό που έχει γίνει. Και θα σας δοθούν οι ημερομηνίες όταν
θα σας στείλουμε, θα κάτσουμε, δεν έχουμε προλάβει εμείς να τις καταγράψουμε, γιατί φέτος ήταν μια πάρα πολύ εντατική χρονιά. Πήγαμε στην Νορβηγία, κάναμε ένα σεμινάριο, κάνουμε αυτό για την νησιωτικότητα, κάναμε ένα βίντεο και πέσαν λίγο όλα μαζεμένα και δεν έχουμε κάτσει να γράψουμε, δηλαδή πότε θα είναι οι ημερομηνίες των επόμενων σεμινάριων, αλλά υπολογίστε ότι είναι, σας είπα, κάθε μήνα 1-2ωρο συνήθως το κάνουμε το σεμινάριο, δεν είναι τόσο μεγάλο τα υπόλοιπα σεμινάρια. Γίνεται 6 με 8. Αυτά. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Να Οπότε, ρωτήσω εγώ ναι. για τα φύλλα εργασίας. Καταρχάς, αν θα έχουμε και σε αυτό το σεμινάριο και ουσιαστικά τι είναι τα φύλλα εργασίας. Λοιπόν, τα φύλλα εργασίας είναι κάτι που μπορεί να μας αποδείξει και εμάς ότι, ότι εμπεδώσατε κάποια πράγματα για να μπορέσουμε να δώσουμε μια βεβαίωση. Πρέπει να έχει να είμαστε κι εμείς σίγουροι ότι έχει ένα αντίκρισμα αυτή τη βεβαίωση, να μην τη μοιράζουμε έτσι, αλλά να δούμε ότι παρακολουθήσατε αυτό, είτε το είδατε, είτε το κάνατε στο σεμινάριο, είτε το είδατε εσείς μαγνητοσκοπημένο. Έχετε καταλάβει τα στοιχειώδη πράγματα για να μπορεί να έχει αξία αυτή η βεβαίωση. Αν τη δίνουμε χωρίς να έχουμε δει αν τα έχετε εμπεδώσει, δεν έχει αξία. Αυτό θεωρούμε και γι' αυτό ψάχνουμε έναν τρόπο να είναι κάποιες ερωτήσεις που πρέπει να γράψετε και να τις απαντήσετε. Αυτά είναι που με ρωτούσατε. Παράλληλα δίνονται και οι σημειώσεις για να μπορείτε να τα έχετε και καταγεγραμμένα εκτός από το σεμινάριο, να τα έχετε και καταγεγραμμένα και να σας βοηθάει να τα μάθετε καλύτερα. Ευχαριστώ. Ναι, είστε καλά. Στο σημερινό θα μας σταλεί μετά ή δεν είναι? Ναι, θα σας σταλεί η σημείωση. Το φύλλο εργασίας. Φύλλο εργασίας, ναι. Το φύλλο εργασίας είναι μόνο άμα θέλετε να πάρετε τη βεβαίωση. Είσαστε υποχρεωμένοι να το κάνετε μόνο αν θέλετε να πάρετε τη βεβαίωση βασικής εκπαίδευσης. Και αυτά τα ανεβάζετε, σας δίνεται για την βεβαίωση βασικής εκπαίδευσης, σας δίνεται μία βεβαίωση, δηλαδή δεν σας δίνουμε μετά από κάθε σεμινάριο. Αυτό το σεμινάριο αρκεί το παρουσιολόγιο για να πάρετε τη βεβαίωση. Δεν χρειάζεται, αλλά για να πάρετε τη βεβαίωση της ετήσιας υπάρχει φύλλο εργασίας για το συνεργμό. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει, ναι, που είναι ερωτήσεις για την κατασκευή. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είμαι και σίγουρη. Υπάρχει φύλλο εργασίας, Αλέξη. Είδατε μερικά πράγματα τα έχει κάνει ο Αλέξης και ούτε που ξέρω. Ναι, το οποίο δεν είναι τίποτα. Δηλαδή, πραγματικά η κατασκευή. Μπορείτε να στείλετε μια φωτογραφία. Τέλος πάντων, αυτό θα το δούμε όταν και άμα αποφασίσετε να πάρετε μέρος. Να πάρετε, ναι, να δηλώσετε για τη βεβαίωση της βασικής εκπαίδευσης. Οπότε, θυμίζουμε ότι για να μπορέσετε να συμμετέχετε στα σεμινάρια ή στο διαγωνισμό, πρέπει να κάνετε πρώτα εγγραφή σαν μέλος και μετά να κάνετε εγγραφή στο διαγωνισμό το φετινό. Αν κάνετε εγγραφή σαν μέλος, θα πάρετε ενημέρωση πότε ξεκινάνε τα σεμινάρια και ποια θα είναι τα σεμινάρια. Αλλά αν είναι μόνο σαν μέλος, δεν θα έχετε δικαίωμα να παρακολουθήσετε τα σεμινάρια, δεν θα σας έρθει το link για τα σεμινάρια, πρέπει να έχετε κάνει εγγραφή και στο διαγωνισμό για να μπορέσετε. Αν θέλετε να το κάνετε σαν πολιτιστικό πρόγραμμα, πρέπει να συνεννοηθείτε με τη διεύθυνση εκπαίδευσής σας. Αν θέλετε να το κάνετε σαν εργαστήριο δεξιοτήτων, θα πρέπει να το δηλώσετε στα εργαστήρια δεξιοτήτων. Επίσης, να σας πούμε ότι μπορείτε να μας καλέσετε να κάνουμε μια παράσταση. Αυτό βέβαια δεν είναι δωρεάν, το να έρθουμε να κάνουμε μια παράσταση. Στο πράσιναλογα.gr μπορείτε να δείτε τις παραστάσεις που μεταφέρονται και έχουμε και ένα πολύ μικρό θεατράκι που μπορεί να το επισκεφτείτε, μια μικρή ομάδα, δηλαδή είναι μέχρι 45 άτομα, δεν είναι μεγάλο. Αυτά γενικά. Δεν ξέρω αν έχετε άλλα ερωτήματα. Να ευχαριστήσουμε πολύ τις διευθύνσεις και τους υπεύθυνους που ήταν κοντά μας. Να προσθέσω κάτι για τα πολιτιστικά, μια διευκρίνηση,
ότι μόλις έρθει το έγγραφο, το οποίο θα έρθει στα σχολεία σας, μπορείτε να δηλώσετε το πρόγραμμα ως πολιτιστικό πρόγραμμα. Μπορεί να ακολουθήσετε όλο αυτό το κύκλο, ο οποίος έχει μεγάλο ενδιαφέρον, που σας περιέγραψε η Εμμανουέλα. Εάν όμως θέλετε να μείνετε μόνο στην κατασκευή της κούκλας ή να κάνετε κάτι χωρίς να ακολουθήσετε όλο τον κύκλο, και πάλι μπορεί να είναι πολιτιστικό πρόγραμμα. Δηλαδή, σε κάθε περίπτωση μπορείτε να το υλοποιήσετε. Παίρνοντας αφορμή από το σεμινάριο το οποίο παρακολουθήσαμε σήμερα. Φαντάζομαι, κυρία Κυρίδη, για να γίνει πολιτιστικό πρόγραμμα χωρίς να κάνουν αυτή την πορεία, τους κατευθύνετε εσείς να κάνουν και κάτι επιπλέον. Δεν είναι απλώς μπορεί, επειδή υπάρχουν και εκπαιδευτικοί οι οποίοι έχουν μια εμπειρία ήδη από θεατρικές ομάδες, από άλλα, δηλαδή είναι εικαστικοί κτλ. Ναι. Και δεν έχουν ιδιαίτερο χρόνο για να παρακολουθήσουν τα σεμινάρια. Ακολουθούν τις οδηγίες, εμείς τους υπενθυμίζουμε, τις οδηγίες όλες από το site του Κουκλοπαίζουμε, και παρακολουθούν από εκεί και υλοποιούν το πρόγραμμα. Και ουσιαστικά σύμφωνα με τα δεδομένα του προγράμματος, δηλαδή ότι έχει Ωραία. μια διάρκεια, δεν είναι κάτι που σε ένα μήνα το ολοκληρώνουν, είναι κάτι που έχει διάρκεια, φτιάχνεις το σενάριό σου, φτιάχνεις δηλαδή όλη την ιστορία αυτή. Ωραία, και παίρνουν μέρος στο διαγωνισμό, κυρία Κύρδη. Αυτό είναι στη δική τους ευχέρεια. Απλώς εσείς θέλετε να φτιάξουν μια παράσταση. Εμείς τους λέμε ότι υπάρχει ο διαγωνισμός, ότι υπάρχει δυνατότητα να γυρίσουν το βιντεάκι έτσι και να το υποβάλουν στο διαγωνισμό. Όλα αυτά είναι εν γνώση τους. Από εκεί και πέρα είναι οι συνθήκες σε κάθε σχολείο που επιτρέπουν ή δεν επιτρέπουν να ολοκληρωθεί όλη αυτή η διαδικασία που προαπαιτείται για τον διαγωνισμό. Ωραία. Σας ευχαριστώ. Γιατί φέτος, το λέω για παράδειγμα, γιατί τη χρονιά που πέρασε είχαμε και σχολεία, 2, τα οποία δεν έφτασαν στη βιντεοσκόπηση της παράστασης. Παρόλα αυτά, είχαν κάνει όλη τη διαδικασία και τις κούκλες και το σενάριο και με τα παιδιά είχαν στήσει το κουκλοθέατρό τους, αλλά δεν έφτασαν στο να το βιντεοσκοπήσουν και να το υποβάλουν στο διαγωνισμό. Ναι, κάποιοι δεν θέλουν για τη διαδικασία του διαγωνισμού, ας πούμε. Υπάρχουν και θέματα κάποιες φορές με γονείς που δεν θέλουν ούτε η φωνή του παιδιού τους να ακούγεται. Τέλος πάντων, είναι πολλά αυτά που μπορεί να προκύψουν. Αλλά τολμήστε να το ξεκινήσετε. Η εμπειρία είναι εξαιρετική από τις προηγούμενες χρονιές. Νομίζω ότι δυστυχώς δεν έχουμε εδώ τώρα συναδέλφους οι οποίοι να το έχουν υλοποιήσει. Νομίζω μόνο ο κύριος Λιμπέρης είναι. Δεν ξέρω αν είναι ακόμα. Γιώργο, είσαι ακόμα? Όχι, δεν είναι ακόμα. Η εμπειρία που μας μεταφέρεται και όσο εμείς συνεργαζόμαστε, νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Σας ευχαριστούμε, κυρία Γκέπη. Η κυρία Καφέτζη θέλει να ρωτήσει κάτι. Η κυρία Καφέτζη. Λοιπόν, να ρωτήσω, εγώ είμαι αποσπασμένη στο γραφείο συμβούλων. Επομένως, η βεβαίωση λογικά δεν θα πάει σε κάποιο σχολείο, θα σταλθεί εκεί. Ή στο προσωπικό μου mail, να υποθέσω. Επειδή βρήκα την παρουσίαση πάρα πολύ ενδιαφέρουσα, μπορώ να συμμετέχω σε σεμινάρια και ας μην έχω επαφή με την Βεβαίως. Εμάς δεχόμαστε και μη εκπαιδευτικούς, να φανταστείτε. Εμάς μας ενδιαφέρει γενικότερα να δώσουμε ευκαιρίες δημιουργικότητας σε όλη την κοινωνία. Ναι, έτσι. Είναι πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Για την παρουσίαση. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Γεια σας. Ωραία, ευχαριστούμε. Συγγνώμη, να πούμε πρώτα στον κύριο Καμίλο. Θέλει να πει κάτι και μετά θα σας δώσω Να σας ευχαριστήσουμε. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το παρακολούθησα από την αρχή μέχρι το τέλος με αμύωτο ενδιαφέρον. Με παρακινήσατε, θα μπορούσα να πω. Θα ήθελα να κάνω. Χαίρομαι πάρα πολύ που δίνετε τόσες πολύ ωραίες και δημιουργικές ιδέες για τους συναδέλφους. Ο καθένας θα πάρει αυτό που μπορεί, θα το προσαρμόσει, πιστεύω, στο δικό του, στον εαυτό, στη δική του κούκλα και θα το παρουσιάσει. Μακάρι να συμμετέχουν στο διαγωνισμό. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον και σε βάζει και σε μια άλλη διαδικασία. Θα πρέπει να τολμήσουν οι συνάδελφοι. Δεν είναι για το
είναι η πορεία, είναι το ταξίδι που λέμε κάθε φορά. Αυτό είναι που έχει σημασία. Αν θέλουν να το υποβάλουν ως πολιτιστικό πρόγραμμα, θα είμαστε δίπλα τους να τους υποστηρίξουμε, πάντοτε σε συνεργασία με εσάς, και σε οτιδήποτε φαντάζομαι χρειαστούμε θα σας έχουμε αρρωγούς. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρήκαμε. Σας γνωρίσαμε. Να είστε καλά κι εσείς. Μ' αρέσουν οι αφήσεις που έχετε βάλει, κύριε. Και εμένα, αυτό ήθελα να πω. Πολύ καλλιτεχνικό το background. Να είστε καλά, να είστε καλά. Η FPC που θέλει... Ναι, συγγνώμη, η Χριστίνα. Απλά εγώ ήθελα μόνο να σας πω, επειδή μπήκα στη φόρμα, ότι γράφετε, αν θέλει να συμμετάσχετε στο κουκλοπαίζουμε 3. Απλά μήπως έγινε λίγο σε μία καταστροφή, δεν πειράζει. Το λέω γιατί εγώ παραλίγο να μπερδευτώ και νόμιζα άμα εννοούσε ότι έχω συμμετάχει στο παρελθόν. Αλλά μετά το ξαναδιάβασα. Είναι ουσιαστικά στην πρώτη τελευταία ερώτηση που λέει θα συμμετάσχετε με την τάξη κάθε τόσο ομάδα σας στο διαγωνιστικό κομμάτι. Γίνε μέλος, για να δω. Όχι, στη φόρμα αξιολόγησης. Θα μας ξέφυγε αυτό, εντάξει. Ναι, είναι ότι τα είχαμε ξεχάσει και το κάναμε τελευταία ώρα. Και να πω και εγώ ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν πειράζει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαστε καλά, ευχαριστούμε. Να πω και εγώ με τη σειρά μου ευχαριστούμε. Εξαιρετική δουλειά, εξαιρετική παρουσίαση. Εντάξει, εγώ είμαι πολλά χρόνια στο χώρο, κάνω διάφορα με τα παιδιά, αλλά αυτό είναι μια καινούργια ιδέα. Και όπως έγραψα σε κάποια παιδιά ΜΕΑ που δουλεύω μία στο τόσο θελοντικά, νομίζω ότι θα τα ιντριγκάρει ό,τι έχει να κάνει με τα χέρια τους. Θα τα ιντριγκάρει πάρα πολλά να μπουν στη διαδικασία και μετά απλά εγώ αυτό που θα τους δώσω που τους αρέσει πάντα, χρώμα να βάψουνε και να το κάνουν ό,τι όπως το φανταστούν. Λέω ότι και με την κίνηση τους δίνει πάρα πολλά. Δηλαδή, αν μπείτε στους διαγωνισμούς μας και δείτε τα σχολεία, τα βραβεία που έχουν γίνει από ειδικά σχολεία και να δείτε παραστάσεις, θα πάθετε πλάκα. Μια ερώτηση μπορώ να κάνω? Ναι, βεβαίως. Μιλήστε. Ναι, όταν κάνατε το κολύμπι, την κίνηση, μπορούμε με το δάχτυλο το μικρό μήπως να κουνήσουμε χέρι και με το άλλο το δάχτυλο ναι, ναι, μπορείτε να κάνετε διάφορα, να αυτοσχεδιάσετε, ξέρω εγώ. Ναι, εδώ δηλαδή να δείξουμε την κίνηση του κολυμβητή με το μικρό δάχτυλο να κουνάμε δεξί πόδι, με αριστερό χέρι, κάπως έτσι. Και μπορείτε από πίσω μετά να κουνάτε, να επιλέγετε, να τα κάνετε, ξέρετε, να δίνετε ποτέ έμφαση στα πόδια, να δώσετε έμφαση στα χέρια που κουνιούνται. Αν πιάσει το κεφάλι με το μικρό το δαχτυλάκι από πίσω, έτσι όπως πιάνατε το κεφάλι. Άμα βρείτε τον τρόπο και το πιάσετε όλο μαζί, πολύ ωραίο. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστούμε για όλα. Να είσαστε καλά. Να ρωτήσω κάτι κι εγώ που ψάχνω απεγνωσμένα τόση ώρα το χεράκι. Αλλά δεν το Δεν πειράζει, ρωτήστε το έτσι. Θα σηκώσω τα χέρια εδώ της κούκλας. Τις αγάπησα, τις έχω εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πολύ ωραίο. Δεν σας ήξερα νωρίτερα και έχω κάνει άπειρα βίντεο με κουκλοθέατρο, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Και ήθελα, για να είμαι σίγουρη ότι κατάλαβα σωστά για τον διαγωνισμό, δεν έχει σημασία η θεματολογία, δεν σας ενδιαφέρει κάτι. Όχι, όχι. Γι' αυτό για το κουκλοπαίζουμε 5 δεν βάζουμε συγκεκριμένο. Ωραία, ωραία. Άρα γίνομαι μέλος και 15 Μαΐου θα έχω το νόμο πότε θα ανακοινωθεί. Άμα έχετε γίνει μέλος, παίρνετε την newsletter και θα μαθαίνετε όλα. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας στείλουμε, γίνετε μέλος και θα πάρετε mail, το πρώτο mail που θα λέει όλη τη διαδικασία, πώς μπορείτε να συμμετάσχετε στα σεμινάρια. Μόνο κοιτάτε και τα spam σας. Ναι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το χαρήκαμε πάρα πολύ. Εγώ τουλάχιστον. Δεν το έχω εδώ. Οι βεβαιώσεις πότε θα σταλούν κατευθείαν στα email? Ναι, θα κοιτάξετε τα spam σας, θα μας δώσετε λίγο χρόνο, γιατί είναι ένας όγκος εργασίας. Καμιά εβδομάδα σίγουρα τη χρειαζόμαστε. Υπάρχει δυνατότητα να αναγράφονται οι ώρες διάρκειας? Ναι, μπορούμε να το κάνουμε. Οκ, ευχαριστούμε. Γιατί το ζητάνε όταν δείχνουμε κάπου. Ναι, και νομίζω ότι πρέπει να είναι σε διδακτικές ώρες. Άρα, δηλαδή, το 3ωρο είναι 4 διδακτικές. Ναι, ναι. Οκ, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Κωνσταντίνος
Δέλτα. Δαμάκης. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Μπορείτε να μου δείξετε λίγο ακόμα μια φορά το απλό, τώρα γιατί κοιτάω στραβά ούτε γιατί το απλό περπάτημα. Είναι σαν την κούκλα που φτιάχτηκε να κοιτάζει στραβά. Ναι. Ωραία, τι θέλετε να σας δείξω. Το απλό περπάτημα, πώς πιάνετε το λαιμό και το ένα πόδι. Έχει μια... Ναι, είναι κάτι που... Αλέξη, βγάλε με μπρος. Λοιπόν, κρατάτε το ένα πόδι και το κάνετε να περπατήσει και μετά το σηκώνετε και το πάτε πίσω. Σηκώνετε και το... Ναι. Το κοιτάζει κούκλα κάτω, σε αυτό το Εντάξει. πόδι έχει λεπτομέρεια, ενώ κοιτάζει μπροστά. Και αυτό που... Ναι, το κατάλαβα με το μπροστά που είναι πολύ σημαντικό. Πολλές φορές οι άνθρωποι φοβούνται να σηκώσουν την κούκλα ψηλά. Γιατί νομίζουν ότι είναι αφύσικο, αλλά πρέπει να τις δώσετε αυτό το κομμάτι. Και πάει πίσω και ξεγελάει με το άλλο που δεν το... Τέλεια, εντάξει, ευχαριστώ. Και με το ρυθμό που θα έρθει. Από πού είσαστε εσείς? Εγώ από Θεσσαλονίκη είμαι, αλλά Κοζάνη είμαι φέτος και το βρίσκω πολύ ενδιαφέρον. Θα γίνω τώρα έτσι αμέσως μέλος και τέτοια. Με ενδιαφέρει πολύ, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Ωραία, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ρωτάω γιατί μου αρέσει να ακούω από πού, δεν ξέχασα τους υπόλοιπους. Από Θεσσαλονίκη, αλλά τρέχω αριστερά-δεξιά. Φέτος Κοζάνη. Τέλεια. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Οπότε μπορούμε να κάνουμε ένα επίσημο κλείσιμο. Αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι ακόμα, εγώ δεν θα φύγω αμέσως, οπότε μπορείτε να το ρωτήσετε. Άρα σας ευχαριστούμε για σήμερα. Όσοι θέλετε, σας περιμένουμε να συνεχίσετε κοντά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Ήταν πολύ ενδιαφέρον. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, πραγματικά. Να είσαστε καλά. Εξαιρετικό. Μέχρι τη λεπτομέρεια οργανωμένο. Φαντάζομαι ότι βοήθησε πάρα πολύ τους εκπαιδευτικούς. Δεν ανοίγω την κάμερα γιατί έχω λίγο κακό σήμα. Εντάξει. Ήταν πραγματικά μέχρι τη λεπτομέρειά του. Και πολύ, πολύ καλά σχεδιασμένο και νομίζω ότι οι εκπαιδευτικοί θα βοηθήθηκαν πάρα πολύ. Ειδικά οι νέοι εκπαιδευτικοί που ίσως δεν έχουν ξανασχοληθεί. Σας ευχαριστούμε και πάλι. Να είσαστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Σας ευχαριστούμε. Να είσαστε καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε για όλα. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε και εμείς. Όλοι με τα παρουσιολόγια και τα έχετε... Θα ξαναβάζω άλλη μία. Φαντάζομαι ότι όλοι θα το έχουν κάνει, αλλιώς θα υπήρχε κάτι. Ωραία. Αν θέλετε πάντως μπορείτε να επικοινωνήσετε και μέσω mail για απορίες, αλλά αν θέλετε ρωτήστε το και τώρα που είναι πιο live, αν έχετε ήδη μια απορία. Έχω βάλει το mail άμα θέλετε. Αν προκύψει κάτι άλλο. Ναι, εμείς είμαστε εδώ πέρα να βοηθήσουμε. Ναι, βέβαια, τα παρουσιολόγια θα μείνουν ανοιχτά λίγο ακόμα. Με τα παρουσιολόγια που είπαμε ότι είναι. Τα βάζω πάλι όλα. Προσέξτε γιατί υπάρχουν δύο διαφορετικά παρουσιολόγια. Ναι. Λέει από πάνω τι είναι το καθένα, οπότε νομίζω ότι είναι κατανοητά. Και Αλέξη βάλει και την αξιολόγηση ξανά. Όλα είναι και τη αξιολόγηση. Και να μπερδευτείτε πάντως και να το βάλετε σε διαφορετική φόρμα από αυτή που λέμε. Εμείς μεταξύ μας τα ανταλλάσσουμε και βρίσκουμε την άκρη. Μη σας ανησυχεί. Ναι, δεν είμαστε τσακωμένοι. Ακόμα, ποτέ δεν ξέρεις. Ελπίζω όχι, Κυριακή. Όχι, και εγώ αυτό λέω. Γιατί με όλους αυτούς τους πολέμους που συμβαίνουν αριστερά και δεξιά. Μακριά από εμάς. Εμείς δεν θα τσακωθούμε πάντως. Εμείς παίζουμε με κούκλες, δεν θα τσακωθούμε. Άμα θυμώσουμε θα το δείξουμε με την κούκλα.
Άστες αυτές να μαλώνουνε, ναι. Ναι. Δεν έχουν και μαλλιά να τις μαλλιοτραβήξεις. Ωραία. Νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι άλλο. Αν τώρα τελευταία ευκαιρία, άμα κάποιος δεν έχει γραφτεί στο παρουσιολόγιο και το έχει χάσει και δεν ξέρει τι γίνεται, ας μιλήσει τώρα, αλλιώς... Θα κλείσουμε σιγά σιγά το... και θα χάσετε την ευκαιρία να το αντιγράψετε. Οπότε αντιγράψτε το. Ωραία. Εντάξει, νομίζω ότι κάποιοι μπαίνουν ακόμα μισό λεπτό γιατί μπορεί να τους πέταξε και κάτι να θέλουν. Οπότε... Πάω να βάλω την κούκλα μου για ύπνο. Ένα Πολύ ωραίο. Καλό. Σίγουρα γονιός είναι, ξέρει. Ωραία. Ήμασταν πιο συνεπείς, κυρία Κύρδη, από άποψη χρόνου. Μια χαρά. Ωραία. Έγινε. Σας ευχαριστούμε για άλλη μια φορά. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Καλά, καλή ξεκούραση. Καλή ξεκούραση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, εγώ ξαναβάζω άλλη μία. Το παρουσιολόγιο. Για αυτούς που μπήκαν τώρα, είπες. Ναι. Γιατί φαντάζομαι. Είναι μια κυρία που δεν έχει ήχο, ας πούμε, ακόμα, οπότε δεν ξέρω τι, δεν μπορώ να της... Πάντως όσοι μπήκατε τώρα, για κάποιο λόγο ξαναμπήκατε. Αν θέλατε το παρουσιολόγιο, μόλις το ανέβασα. Αν υπάρχει κάποιος με κάποιο θέμα, ας μας ενημερώσει για να ξέρουμε τι γίνεται, γιατί θέλουμε να κλείσουμε. Μπορεί να έχουν πάει όλοι για ύπνο, δεν ξέρω. Ωραία, σας ευχαριστούμε. Ωραία, οπότε μπορούμε να πούμε καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ και στο Facebook και από εδώ. Κάτι, μαμά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Τι ωραία. Δύο αδερφάκια είναι. Τέλεια. Να είστε καλά, χαιρόμαστε πάρα πολύ. Όχι, είναι κρύα αδερφάκια. Έχουμε και ένα άλλο. Η δεύτερη κούκλα, δεν ξέρω, δεν μου βγήκε τόσο. Μ' αρέσει. Πειράζει, είναι πολύ όμορφη. Όχι, εγώ την έφτιαξα. Όχι, εγώ την έφτιαξα. Ο Όμηρος τα είναι τέλεια, γλυκέ. Μου αρέσει πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ τα δοκίμασα με τα δυο μικρά μου και πραγματικά, ας είναι λίγο ασχημούλες σε αυτή τη φάση. Μια χαρά. Δεν πειράζει. Δεν υπάρχει άσχημο στην τέχνη. Είναι art. Έλειξε με Κούκλε. Σε βλέπουνε. Λοιπόν, η μία κούκλα έπαιξε και μπάσκετ. Πέρασε από μία μπασκέτα. Δεν χαλάνε πολύ εύκολα, αλλά είναι λίγο άσχημες. Να ρωτήσω κάτι. Τώρα έχουμε τελειώσει, είμαστε όλοι κουρασμένοι. Αυτές θα μπορούσαν να ντυθούν με γάζα. Κοιτάξτε, πρέπει να προσέξετε να μην... θα βάλετε και κόλλα στη γάζα ή θα την βάλετε απλώς, θα τη ράψετε. Τι εννοείτε? Γιατί αν την κολλήσετε, θα πρέπει να προσέξετε οι αρθρώσεις να μην δυσκολέψει η κίνηση. Δηλαδή, εδώ πέρα, τα σημεία αυτά τα έχω κάνει σκληρά. Το σημείο που είναι η άρθρωση είναι μαλακό για να μπορεί να κινείται. Ναι. Ωραία, εντάξει. Οπότε πρέπει να μου προσέξετε τα σημεία. Δηλαδή, στο λαιμό δεν θα μου βάλετε γάζα, δεν θα κουνιέται. Εσείς προτείνετε το ριζόχαρτο, δηλαδή, σαν ιδανική επιλογή? Μα και το ριζόχαρτο, αν το βάλω στο λαιμό, πρέπει να προσέξω, γιατί δεν πρέπει να το κολλήσω στο λαιμό, γιατί θα πάψει
είναι ευκίνητος. Ναι. Άρα πρέπει εκεί στο λαιμό να του βάλω κάτι μαλακό με βενζινόκολλα, να του βάλω ένα ύφασμα. Δηλαδή, στο λαιμό θα βάζετε τη γάζα με βενζινόκολλα για να είναι ελαστικό. Ενώ στα σημεία που δεν έχει κίνηση, το κάνετε σκληρό και μπορείτε να βάλετε με κόλλα, ας πούμε, τη γάζα, καταλάβατε. Ωραία. Θα κάνετε επόμενος, εκτός από τα 7, η επιλογή είναι αν θέλω κάτι περισσότερο να κάνω τα 7 σεμινάρια. Ναι, αυτό είναι μετά. Ώστε να μάθουμε να τις κάνουμε όμορφες. Κοιτάξτε, τα επόμενα δεν είναι κατασκευαστικά. Τα επόμενα σεμινάρια δεν είναι κατασκευαστικά. Αλλά είναι πάνω στο πώς φτιάχνω μια ιστορία, πώς την εμψυχώνω. Είναι για να σε καθοδηγήσει να κάνεις παράσταση. Είναι σαν κουκλοθεατρικό παιχνίδι, ας πούμε. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, αν θέλετε παραπάνω λεπτομέρειες για κατασκευαστικά, εκεί κάνω εγώ ιδιαίτερα που μπορούμε να κάνουμε κατασκευαστικό κομμάτι, αλλά αυτό δεν είναι δωρεάν αυτό το κομμάτι. Εμάς αυτό που μας ενδιαφέρει και το δίνουμε δωρεάν είναι να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να φτάσεις να φτιάξεις μια παράσταση. Την κούκλα την θέλουμε σαν μέσο έκφρασης. Δεν μας ενδιαφέρει πολύ λεπτομέρεια στην κατασκευή. Μας ενδιαφέρει να είναι μέσω έκφρασης. Κατάλαβα. Εγώ εργάζομαι σε ειδικό δημοτικό, είμαι εκπαιδευτικός, παιδαγωγός. Λοιπόν, οπότε θα το επιχειρήσω. Θεωρώ ότι θα Βέβαια, είναι πολύ ωραία. Σε ποια περιοχή είσαστε? Στην ΚΟ. Είχαμε έρθει στην ΚΟ. Όχι, είχαμε έρθει την τελευταία φορά που ήρθαμε, κάναμε αυτή τη δουλειά με τα παιδιά, που κάναμε μια παράσταση στα πλαίσια του Όλη η Ελλάδα ένας πολιτισμός και την κάναμε παιδιά την παράσταση. Πόσα χρόνια είχατε έρθει? Πριν το προηγούμενο καλοκαίρι, όχι αυτό, το προηγούμενο καλοκαίρι ήμασταν, το Σεπτέμβριο. Μήπως έχετε σκοπό να ξανάρθετε? Πρέπει κάποιον να μας καλέσει για να έρθουμε. Ναι, υπάρχει δηλαδή αυτή η δυνατότητα, να σας καλέσουμε. Ναι, απλώς κοιτάξτε, τώρα για να είσαι στην ΚΟ πρέπει να είναι κάποιο μεγάλο σχολείο για να μπορέσει να καλυφθεί το έξοδο, καταλάβατε, ή πρέπει να γίνει μέσω του Δήμου. Πολλές φορές μας καλούσε ο Δήμος και κατεβαίναμε. Ωραία, επειδή εδώ κάνει και ο Δήμος διάφορες δράσεις, μακάρι να μπορούσαμε κάτι να συνδυάσουμε, θα ήταν εξαιρετικό. Εγώ έφτιαξα 3 κουκλίτσες, πάντως, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Κυρία Τσέα, έβαλα στο chat να δείτε παλιές παραστάσεις, παραστάσεις που έχουν κάνει σε προηγούμενους διαγωνισμούς, για να δείτε και από ειδικά σχολεία τι έχουν κάνει. Το βάλαμε στο chat τώρα. Τώρα το βάλα, ναι, το τελευταίο πράγμα που έχω βάλει. Ωραία, αρχείο διαγωνισμών, ωραία. Έχει εκεί πέρα από το 1, 2, 3 και 4 όλες τις παραστάσεις. Μπορείτε να μπείτε να δείτε και να εμπνευστείτε. Και θα βλέπετε, όταν λέει από κάτω ειδικό σχολείο, θα το βλέπετε για να δείτε τι έχουν κάνει τα ειδικά σχολεία. Αν το λέει, δεν ξέρω, γιατί ο καθένας γράφει... Γράφει από μόνος και δεν είναι πάντα γραμμή. Χαρικά, ευχαριστώ. Ήταν ένα καλό απόγευμα. Ευχάριστο, δεν κουραστήκαμε, να πω την αλήθεια. Τέλεια. Να είστε καλά, καλή συνέχεια, ευχαριστούμε. Ελπίζω να τα ξαναπούμε κάπου, μακάρι και από κοντά. Είναι όμορφο το νησί, να έρθετε. Λοιπόν, να είστε καλά, καλό βράδυ, ευχαριστώ. Γεια σας, να είστε καλά. Καληνύχτα. Καληνύχτα.